Πώς είσαι? Πάρα πολύ καλά. Ναι. Είσαι πολύ σίγουρη και όλοι είπαν ότι ήσουν πάρα πολύ σίγουροι πάνω στη σκηνή. Ναι, απλώς θέλω να δώσουν την ευκαιρία σε ένα νέο παιδί. Ωραία. Εσύ νέο παιδί είσαι. Θέλω να πω, νέο κορίτσι. Εγώ ήδη έχω κάνει κάποια πράγματα, προσπαθώ χρόνια. Θα συνεχίσω να κάνω αυτό που κάνω, λοιπόν. Όπως τυλίγονταν τα χέρια στο σώμα κι όπως έσπαγες αστέρια βραδιά σου είχα ανοίξει δειλά την καρδιά σαν νερό. Κι όπως έπεφταν τα αστέρια στο χώμα κι όπως πέφταν στη γη τα κορμιά σου βρήκα μόνο μια λέξη να πω. Σ' αγαπώ. Νιώθω πολύ όμορφα. Πολύ όμορφα. Το περίμενες το αποτέλεσμα? Όχι. Δεν το περίμενα. Δεν ήξερα. Πραγματικά δεν... Είναι πραγματικά πάρα πολύ ωραίο αυτό που σας βλέπω και τις δύο ενωμένες. Μα δεν έχουμε να χωρίσουμε κάτι. Όχι, προς Θεού, δεν το συζητώ. Τα battles είναι εκεί πάνω, δεν είναι εδώ. Τι σκεφτόσουν όσο η Δέσποινα μιλούσε με τον Κοντόπουλο? Τίποτα. Το μυαλό μου δούλευε άλλο. Σκεφτόμουν ουράνια τόξα, φεγγαράκια, δεν ξέρω κάτι. Δεν ήμουν εκεί εκείνη τη στιγμή. Εκεί που μας έπιασε τα χέρια ο Γιώργος Λιάκας, εκεί λίγο τσίτωσα και λέω τι γίνεται. Αλλά εντάξει. Δεν το πιστεύεις ακόμα? Όχι. Ο άγγελος μου, ο άνθρωπος μου,